Η γέφυρα των στεναγμών. Αυτή δεν πιάνεται. Γιατί δεν πιάνεται? Δεν πιάνεται. Γιατί δεν πιάνεται? Πάνε πιάστη να δούμε, θα την πιάσεις. Τέλος πάντων, μιλάμε για γέφυρες. Αυτή δεν είναι γέφυρα. Καλά λοιπόν. Το Γιοφύρι της Άρτας που είναι και ντόπιο, ορίστε να. Και πρόσφατα στην ελληνική ιστορία προσθέθηκαν και άλλες δύο γέφυρες, Μπέτη μου. Η γέφυρα της Παπαρίζου με τη Λύρα. Ναι. Μουσική γέφυρα, για να καταλάβει ο κόσμος τι μιλάμε. Έτσι ακριβώς. Και η επόμενη. Και η επόμενη είναι η γέφυρα της Καλομήρας, το γνωστό τρέμουλο, το γνωστό κούνημα με το κρόσι. Γέφυρα, για να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει, είναι από ένα σημείο του τραγουδιού που έχουμε πει, ας πούμε, κουπλέ ρεφρέν 2 φορές και έχει μια γέφυρα, έτσι λέγεται μουσική, για να πάει να κλείσει. Εκείνη είναι λοιπόν η λεγόμενη γέφυρα... που λέει και ο James Brown, Take me to the bridge. Take me to the bridge. Take me to the bridge. Λοιπόν, take us to the bridge. Και θέλουμε να μας δείξεις, γιατί η Μαθήδη το έκανε με την κόρη της στη Λίδα σπίτι, αλλά δεν μπορούσε, λέει, να το βρει. Και είπαμε τώρα που θα έρθει η Καλομήρα, she's gonna show us the perfect bridge. Πώς το έκανε. Για έλα εδώ να μας κάνεις μάθημα, λοιπόν. Βεβαίως. Μάθημα γέφυρας. Πριν ένα λεπτό, να το θυμηθείς. Πρώτα είναι έτσι, περίμενε. Αλλά παιδιά, εδώ ξέρετε. Κάτσε να μας το δείξει μία φορά και το κάνουμε μετά. Για να και εγώ από πίσω να βλέπω. Και κάνετε ένα... Και μετά τα παμ. Και μετά εσκύβεσαι κάτω και έπαιρνες το μικρόφωνο. Ακριβώς. Πάμε να το κάνουμε όλες μαζί. Τέλεια. Λοιπόν, από το πλάι ξεκινάμε. Θα έχουμε μουσική ή όχι? Όχι, χωρίς, εμείς θα το τραγουδάμε. 1, 2, 3, πάμε. My secret combination is a mystery for you. Use your imagination. I'm not easy, but I'm true. My secret combination, boy, you have to try it hard. You find a destination in the center of my heart.
Καλομηράκη, πες μας τώρα τη φετινή τη Eurovision, πώς τη βλέπεις? Έχεις ακούσει τραγούδια που έχουν βγει για να πάνε, ας πούμε, από Όχι χώρες? πολλά τραγούδια, αλλά βέβαια ο Σάκης πιστεύω θα έρθει πίσω με την πρωτιά. Το πιστεύω πάρα πολύ. Το τραγούδι μ' αρέσει και το βίντεο κλιπ, είναι πολύ εντυπωσιακό. Δείχνει και την Ελλάδα, ωραία χρώματα. Μ' αρέσει η Τουρκάλα. Τουρκάλα, right? Σ' αρέσει το τραγούδι της, Boom, Ναι, tech, tech. μου άρεσε και το βίντεο κλιπ, μ' αρέσει. Αλλά δεν έχω δει πολλούς να σου πω καλή γνώμη. Ναι. Άστο. Το Νορβηγό τον είδες? Με την Με το βιολί. Μόνο μια φορά σε μια εκπομπή. Από όλα δηλαδή τα τραγούδια, υπάρχει κάποιο που να σ' αρέσει πιο πολύ από του Σάκη ή όχι? Σ' αρέσει πιο πολύ του Σάκη? Μ' αρέσει του Σάκη, δεν ξέρω αν είναι γιατί το έχω ακούσει πολλές φορές, είμαι από εδώ. Αλλά δεν σου κάνει κάποιο άλλο μας. εντύπωση? Ναι, δεν άκουσα και είπα wow και αυτό. Συμφωνείς με την επιλογή του Σάκη? Συμφωνείς δηλαδή που σκεφτήκανε φέτος να στείλουμε το Σάκη να μας εκπροσωπήσει? Συμφωνώ απόλυτα. Πιστεύω ότι πρώτο είναι φανταστικός καλλιτέχνης, τον θαυμάζω πάρα πολύ. Και όχι μόνο αυτό, αλλά επειδή έχει ξαναπάει, ξέρει, ναι. έχει την εμπειρία, είναι αλλιώς να πας δεύτερη φορά. Ναι. Εσύ ποιον θα έστελνες, αν δεν ήταν, ας πούμε, ο Σάκης? Από αυτούς που δεν έχουν πάει όμως, Ναι, δεν έχουν πάει. Ποιον θα ήθελες πολύ αυτός ή αυτή να πάει? Έχεις σκεφτεί? Πρέπει να το σκεφτώ. Πιο καλλιτέχνη ή κορίτσι ή αγόρι? Ποια σ' αρέσει εσένα πολύ, ποιος σου αρέσει που θα μπορούσε? Τόσο ονόματα, δεν μπορώ να σκεφτώ. Ναι. Τάμτα, ας πούμε. Ήταν το πολύ ωραία. Θα έστελνες και έναν άλλον και στο τραγουδιστή, Μαζονάκη. Δέσποινα Βανδύ. Δέσποινα Βανδύ. Νομίζω όλοι που... Νομίζω ανάλογα με το τραγούδι. Αν το τραγούδι πάει, εννοώ ότι μπορεί να είναι pop, αλλά δεν θέλω να πω είναι μόνο pop, αλλά αν είναι ένα τραγούδι που είναι super αλλά και να είναι άλλος καλλιτέχνης. καλλιτέχνης. Στο μυαλό εσύ ότι αυτός πρέπει να πάει ή αυτή πρέπει να πάει από την Ελλάδα? Δεν μου έρχεται κανένας. Πρέπει να το σκεφτώ. Γιατί έχουμε πολλούς καλλιτέχνες που πιστεύω ότι στο μέλλον θα είναι φανταστικοί και θα μας εκπροσωπήσουν και με το ελληνικό στοιχείο και με όλα. Ωραία. Θα ήθελες να ευχηθείς κάτι στο Σάκη? Κοιτάξτε εδώ. Ναι. Είμαι εντάξει. Ναι. Κούκλα. Hi, Σάκη. Θέλω να σας πω καλή επιτυχία που ξέρω ότι θα το έχετε και να σκίσετε και να φέρετε πίσω την πρωτιά εδώ στην Ελλάδα. Να πάμε και να το δούμε εδώ. Πάντως, του χρόνου. Όπως και το number one, που το έλεγε το τραγούδι ότι number one, ξέρεις, καμιά φορά είναι και το τραγούδι ο τίτλος, η σημασία που έχει. Έτσι και φέτος This is our night, λέει ο Σάκης Ρουβάς, ελπίζουμε να είναι η βραδιά μας και φέτος, ευχόμαστε τα καλύτερα. Γι' αυτό λοιπόν ήρθε η ώρα να δούμε και το επίσημο βίντεο κλιπ του τραγουδιού αυτού.
Τέλειο, τέλειο, μπράβο. Πολύ ωραία. Θέλω και εγώ να πηδήξω στην αέρα και να κάνω πα και να πάει προσγειωθώ σε αυτό εδώ το τακούνι. Ένα κοντινό παρακαλώ στο τακουνάκι. Αφού μου, αν έχεις γίνεται. γίνει αστερόσκονη. Όχι, πρώτα θα προσγειωθώ σε αυτό εδώ το τακούνι που βλέπετε και μετά θα γίνω αστερόσκονη. Α, ωραία, εντάξει. Λοιπόν, πάμε να πούμε τώρα κάποια πράγματα με την Καλομήρα που θέλω. Καλομήρα, show me the money. What? Show me the money. Show you the money. There's a problem, kid. There's a problem. Is there a problem up in here? Baby. Oh yeah, should I get up too? Yeah, Show me the Get up, money. get up, get up. Yeah, we have a problem. There's a problem here. Υπάρχει πρόβλημα εδώ. Καλομήρα. Να το δέσω. Ναι, I want to know what's the problem. The problem is, Τι πρόβλημα Καλομήρα, γίνεται? Κάτσε, γιατί το The πρόβλημα money. πρέπει να καθόμαστε. τα λεφτά είναι το πρόβλημα. Τα λεφτά είναι το πρόβλημα. Ναι, είναι τα λεφτά Πάρτε, το πάρτε. πρόβλημα. Κάνει λεφτά. The money. Money. You know. So wait, γιατί είναι... Πού πήγαν τα λεφτά, Δεν κατάλαβα. Καλομήρα? Πού πήγαν, όχι στη δική μου τσέπη. Αλλά σε ποιον Πού είναι τα λεφτά του Κοσμάκη, Καλομήρα, γιατί υπάρχει αυτή η κρίση, Καλή ερώτηση. Δεν ξέρω. Ναι. Εσύ ταξιδεύεις όμως, πας έρχεσαι Αμερικές, Και Ελλάδες. επειδή από εκεί ξεκίνησε το πρόβλημα με... Κάτι πρέπει να ξέρεις παραπάνω Κοίτα, εσύ το από μόνο εκεί. πράγμα που ξέρω ότι είμαστε σε όλη κρίση και ο πατέρας μου που έχει εστιατόριο δεν τα βλέπει τόσο ωραία. Τα πράγματα. Καθόλου. Ο Ναι. κόσμος δηλαδή Θέλω δεν τρώει χαμογελάω, τόσο αλλά- έτρωγε. Ξέρεις τι, τρώνε αλλά μόνο πίτσες και αυτά. Και τα με φτηνά κουπάν δηλαδή. και αυτά. Με Ναι. κουπάν και αυτά. Κουπόνια, Yeah, κουπόνια. Είναι άλλη, Πες το μου πραγματικά έχει πέσει κρίση και στην Αμερική πολύ όλες οι δουλειές. Και ο κόσμος Και νιώθει άσχημα και τέτοια. Ξέρεις, λίγο είναι κρατιούνται, δεν πάνε για ψώνια, δεν κάνουν Μα τίποτα. Δεν δίνουν σε πάνε κουπόνι, φίλοι, παιδί μου, είναι για κακό το τροφή, αίσθημα. για φαγητό. Δίνουν κουπόνι, με φόβο. κουπόνι πάνε και τρώνε οι Αχ, άνθρωποι. τώρα να δεις. Και υπάρχει φόβο πολύ. Δηλαδή, εμείς εδώ είμαστε πολύ πιο πλούσιοι αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον. μέχρι Επειδή με το στιγμής. ευρώ, νομίζω. Άρα όποιος έχει λεφτά τι να κάνει, μήπως να αγοράσουμε χρυσό ή να αγοράσουμε ακίνητα real estate, because you know. You know because real estate, George, baby. το αραβωνιαστικό. Ε? He has a business Real with the real estate. estate, Καλομήρα. Real estate, So you know. you must know, shall we buy or not, να αγοράσουμε ή όχι. Χρυσό ή real estate. Real estate. Δεν What do ξέρω. you think? Well, real estate ποτέ δεν πάει άσχημα, so θα έλεγα real estate. Αλλά δεν ξέρω, δεν είμαι expertise σε Ειδικός, αυτά. ναι, βέβαια. Yeah, αλλά από τον Ξέρω. Γιώργο που κάνει και τέτοιες δουλειές με το real Real estate, estate είναι κάτι που... τουλάχιστον να αγοράζεις γη. Μήπως να κάνουμε real Περιμένω. estate, να βγάλουμε λεφτά και να αγοράζουμε χρυσό. Για επένδυση. Ενώ δεν παραδείγμα. Με ένα σπάρο δυο τριγώνια. Κάνε λίγο το κεφάλι, Βαρύση, πώς το κάνεις εδώ. So, πες μας κάτι. Ναι. Tell us. Για πες. Tell us something. Tell us Τι να σας something. πω. What are we gonna do now? Tell us, how do you see Chelsea this year? Chelsea Clinton. Liverpool? Chelsea Clinton. Tottenham? Α, Την είδες αυτή τη Tottenham. διαφήμιση που λέει How do you see Chelsea this year? Oh, Το έχεις δει no. αυτό? Είναι πολύ Εδώ στην English. Ελλάδα έπαιξε. Ναι, ναι. Κάνε αυτό το. Κάνε. damn it. Πού ήμουνα. Λοιπόν, Darn it. Αλλά Καλομήρα. μου αρέσει αυτή η διαφήμιση με το Ποια? γάιδαρο. Ποιο γάιδαρο. Το γάιδαρο που κάνουν που είναι στο χωριό και... παλιό. Yeah. Που κορνάρει το αυτοκίνητο για να Και περάσει. λέει stop, κάτι έτσι, και κάνει Ναι, ότι ναι, καλά ναι, κάνει ναι, τη ναι, μία. ο αστυνομικός. Ναι, ξέρεις ποιο λέω. Την παλιά, λέει. Την παλιά. Put the code Ναι, down. sorry, Ναι, δεν ναι, έχω ναι. πει άλλα. Οκ. Άσε, Θα πω. σε βάλουμε σε μια δοκιμασία. Την πρώτη για απόψε. Θα περάσεις πολλές δοκιμασίες. Η πρώτη λοιπόν είναι τέχνη ζωγραφική. Θα σου φέρουμε ένα πίνακα και θα ζωγραφίσεις μέσα σε 1 λεπτό, άντε 1 και 30, 1,5, ό,τι ναι. σου έρχεται στο μυαλό σου, Ναι. Όχι, θα μου λέτε πράγματα. Εμείς, εσύ θα ζωγραφίσεις ό,τι σου έρχεται στο έρθει μυαλό πρώτα σου. στο μυαλό σου. Το Αλλά πίνακα, ό,τι- παρακαλώ. Με μουσική, κάτι. Α, Θες μήπως να να βάλουμε βάλουμε και μουσική? μουσική, Ναι, παιδιά. να Μπορεί να την να- εμπνεύσει η μουσική. Ναι. Βάλτε Και αν το δεν με έχουμε, το θα κάνουμε τουσάκι, εμείς το This is κάτι. Our Ναι, Night. ακριβώς. μουσική. Βάλτε το This is Our Night, λοιπόν, για να ζωγραφίσει η Καλομήρα. Ένα χειροκρότημα για να της δώσουμε λίγο δύναμη και χαρά. Γεια. Κρατάτε χρόνο, παρακαλώ. Χρόνο, κρατάτε. Πολύ ωραία. Το βάλω λίγο πιο πίσω να Ναι, Ναι, βάζεις ναι, όπου ναι, σου να βολεύει. είσαι άνετη. Κρατήστε χρόνο, Όπως παιδιά. σε βολεύει. Οκ, να καταλάβω καλά. Θα πείτε κάτι ή θα ακούσω No, κάτι. ό,τι θέλεις εσύ θα ζωγραφίσεις. Αυτή τη στιγμή τι σου Whatever έρχεται is first coming in time. your mind. Yes, but you have 1:30. Έχεις 1 λεπτό και 30. Ζωγράφισε Ακόμα. κάτι πιο big. Μπορεί να κάνεις ένα σπίτι, ας πούμε, ή ένα δεν ξέρω, κάτι που μπορεί να ονειρεύεσαι. Από αυτό θα καταλάβουμε πολλά πράγματα για σένα, Όχι, Καλομήρα. Χριστιανέ, να προσέχω τι Όχι, κάνω. Χριστιανέ μου, να προσέχω. Τι άλλο ζωγραφίζω. Έχεις χρόνο ακόμα. Κρατάμε χρόνο. Πολύ ωραία. Εγώ που δεν ξέρω να ζωγραφίζω Δεν κιόλας. πειράζει. Πάρα και αυτό πολύ ωραία ωραία πράγματα πράγματα φτιάχνεις. φτιάχνεις όμως. Ορίστε. Αυτό είναι τα μάτια, Καλομήρα. Ναι, Αυτιά. μάτια και στόμα. Και αυτό είναι ή το Ω, πάει γρασίδι ή η πίνακα. θάλασσα. Ένα από τα δύο είναι. Με τώρα το αυτό. τάζ. Εγώ Έχεις και κόκκινο πάντως. τάζ είναι. Ευχαριστώ. Και δεν ξέρω δεν είμαι πολύ καλά σε αυτά.
Όπως φαίνεται. Α, βάφει κιόλας, ναι. Θα βάλω αυτό θέλω να κάνω. Βάζεις και τις τελίτσες της, βάζεις και τις γραμμούλες της. Τέλεια, μια χαρά. Ορίστε, υπέγραψε κιόλας. Θα βάλεις κάτι άλλο? I think you must have Μαλλιά θες να του βάλεις αυτόν? Yeah, Μίλη καραφλό. Μωρή, ο ήλιος είναι αυτός, τι μαλλιά. Ήλιος είναι, ο ήλιος με μαλλιά, γιατί, τι πειράζει. Α, δεν ήταν ήλιος. Είναι ελεύθερη απόδοση. Εγώ για πρόσωπο το κατάλαβα. Αυτό είναι bird, you know. The bird, κάτω τα πουλιά, η κάτω γλάρη. Είναι σύννεφα. Η γλάρη, Ωραία. εσύ Αυτό, είδωλε. τέλος χρόνου. Okay. Τέλος χρόνου. Λοιπόν, Έκανε ένα βλέπετε κολλάζ. εδώ, Έλα εδώ. Ναι. η Έλα εδώ, καλλιτέχνη. καλλιτέχνηδα. Έκανε ένα κολλάζ, όπως βλέπετε εδώ Βέβαια, πέρα. δεν φέραμε ψυχολόγο η Ελευθερία για να ψυχολογήσει το σκίτσο, αλλά από τα λίγα πραγματάκια που ξέρουμε κι εμείς, κάτι μπορούμε να βγάλουμε ως συμπέρασμα. Βλέπουμε ένα πρόσωπο που χαμογελάει. Το μεγάλο πράγμα στη ζωή μας είναι ο ήλιος. Αυτός παίζει πολύ Είναι, το σημαντικό βλέπεις ρόλο. εσύ. Η καλλιτέχνηδα δεν το δει για ήλιο. Τι το είδε, τι είναι αυτό καλομήρα? πρόσωπο. Smiley face. Ναι. Smiley face. Smiley face smiley σαν της face. καλομήρας. Χαρά λοιπόν, joyful in the world. Smiley face. Χαρούμενο ήταν το πρόσωπο. Ένα πρώτο. ωραίο σπίτι που λειτουργεί κανονικά, βγαίνει και ο καπρός γιατί με κάτι μαγειρεύεται μέσα σε αυτό το σπίτι. Μαγειρεύω. Εδώ είναι γρασίδι. No, είναι το Taz, το Tasmanian Devil. Α, ο Tasmanian Ναι, Ναι, Devil. ο Tasmanian Looney Devil. Tunes. Ναι, ναι, ναι. Γιατί ήταν το μόνο πράγμα που μπορώ να ζωγραφίσω. Και αυτό, συγγνώμη, για να καταλάβω, είναι που είναι γρήγορα και Ναι. πάει έτσι και κάνει τον Ναι, ανεβαίνει και το ναι, τορνέιτο. Ναι. Δηλαδή, Α. σε ησυχία δεν μπορεί να μείνει αυτό το παιδί. Έχει πάντα ένα devil inside her. Ναι, Κατάλαβες? ακριβώς. Η καρδιά της χτυπά έντονα. Ναι, Έτσι. έντονα. Αυτό εδώ τι είναι, ρε εσύ? Μπαλόνια. Αν Α, όπως το έκανα μπαλούνς. έτσι, Και αυτό αλλά. λουλούδι. Ναι. Και singles και γλάρι. Και birds, Κοίτα. yeah, κλάρι. Το οποίο περιλαμβάνει όλη την ψυχοσύνθεση της καλομήρας όπως βλέπετε. Πετάει, είναι ολοχαρά. Ο devil που Τι γίνεται άλλο αυτή η θέλετε, ησυχία, δηλαδή. Δεν είναι μας έκανε smiley. ένα, μας έκανε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Σε 1,5 λεπτό Να και κρατηθεί υπογραφή. αυτό παρακαλώ. Να κρατηθεί. Παίρνα στα καλομήρα. Λοιπόν, Ναι, βέβαια. Πάμε να κρατήσουμε. πάντως Μπράβο, τα καλομήρα. πήγες Το πάρα πέρασα, πολύ καλά εντάξει. στην Ναι. πρώτη σου δοκιμασία. Και Παιδιά, παραπάνω. δεν συμφωνείτε? Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Και να είστε παραπάνω από καλά. Τι καλύτερα. εκπλήξεις είναι καλομήρα. αυτές, Έχουμε έχω κι άλλες, τρελαθεί, έννοια σου. δεν μπορώ. Μαθήλδη, Ναι. ανήγγειλε την επόμενη δοκιμασία που είναι πάρα Και- πολύ σημαντική, καλομήρα μου. Και τώρα, Ναι. δοκιμασία νούμερο 2, καλομήρα. Δεν μ' αρέσει πώς το είπες αυτό. Τέχνη. Ναι. Έρωτας. Τέχνη είναι για έρωτας. έρωτας ή αγάπης εννοείς. Έρωτας. Έχει διαφορά. Ναι, κοίταξε. Ναι. Επειδή έχει διαχωριστεί η λέξη από παλιά, Α. άλλο έρωτας, άλλο η αγάπη, αγαπάς τη μαμά σου. Α. Ναι, αλλά με τον Γιώργο υπάρχει είναι και έρωτας. έρωτας. Δεν είναι έρωτας. μόνο αγάπη, έτσι δεν είναι. Και τώρα Σε αυτή τι θα την ρωτήσω τέχνη εγώ? πάμε, σε Λέω. αυτή την τέχνη. Ό,τι ρωτάνε εμένα τόσο καιρό. Και έτσι λοιπόν θα εκδικηθώ κι εγώ με αυτόν τον τρόπο. Πότε θα παντρευτείς, καλομήρα? Ναι, τι φταίει αυτή, Τι σε ρωτάνε οι φταίει? άλλοι εσένα. Εντάξει, είναι τυπικά αυτά, τα ξέρει. Α, Πότε θα δεν παντρευτείς? Φέτος, λες. Το 2010 το βλέπω πιο πολύ. Ας πω την αλήθεια, δεν έχουμε κλείσει ημερομηνία. Α. Παιδιά, θέλω βοήθεια σε αυτό το Γιατί, πράγμα. τι Because δεν ξέρω πότε να το κάνω, δεν ξέρω πού να το κάνω, δεν ξέρω Τα τον ίδια ηθικό. τραβάω πώς να το χρόνια, κάνεις. γιατί δεν το έχω κάνει νομίζω τόσο καιρό. Ποιον να πρωτοκαλέσω, με σταματάς στον δρόμο. Και σου λένε, δεν μπορώ. δεν νομίζω να μην με καλέσεις, δεν σου Μετά λένε. λες, Χριστιανέ μου, δεν σε είχα γιατί είσαι πολλούς, αλλά δεν το λες γιατί λες, oh my goodness, πρέπει να καλέσω. Μετά πρέπει να γίνει ένα Όχι, εκτός παιδί μου, αγώνα. Γι' αυτό, διαλέξεις όποιος καλομήρα θέλεις μου, εσύ. κορίτσι μου. Εγώ παντρεύτηκα, σε 2 εβδομάδες έβγαλα άδεια. Το τηλέφωνο πήρα την Πέμπτη Ναι, που γιατί παντρεύομαι δεν την ήταν Κυριακή γνωστός Ελάτη. ο δεσμός 60 σου. άτομα. Δεν ήταν 60 γνωστός που άτομα. κλείτσε ο δεσμός Ας σου σου. πω Τσακ, την τσακ, τσακ. αλήθεια, εγώ είχα πει στον Άμα το κάνεις στην Γιώργο. Αμερική, παιδί μου, ποιος θα το καταλάβει. Ναι, από εδώ? Ξέρεις, αλλά έχουμε πολλούς συγγενείς, έχουμε πολλούς φίλους, έχουμε Είναι και αυτό. έχουν τις πετερές. Θα κάνεις την ένα πετέρα γάμο μου. στην Αμερική. Love που Chapel, εκεί που έκανα. έκανε και η Britney Spears Δεν- στο Love Love Chapel. Chapel, Ναι. Vegas, Στο here Las I come Vegas. Elvis. Λοιπόν, θα κάνεις ένα στην Αμερική Και με ένα στο χωριό. Reverend κανονικά. Και στο χωριό. Και θα κάνεις Αλλά εδώ, ξέρεις τι, θέλω ένα. στο γιατί- χωριό θα τον κάνεις. Ένα. το Ναι, γάμο. αλλά θέλω ένα, γιατί μου έχουν πει να κάνεις Ορθόδοξο, πάρτι εδώ. κανονικό. Δεν είναι το ίδιο. Κάλεσε Μία και καλή. όσους αγαπάς και γουστάρεις. Παιδιά θα είναι πιο κλειστό, θα πεις. Κλειστό κύκλο. Κλειστό κύκλο. Φίλοι, πολύ Ναι. κοντινοί φίλοι και συγγενείς. Στα λέει Είχα πει Μπέτη στο αυτά Γιώργο. που ξέρει Ναι, εκείνη τι θα κάνει. κατάλαβα. Κατάλαβες. Λοιπόν, ο έρωτας όμως, καλομήρα μου, δεν φτάσαμε στη δοκιμασία, διότι αναφέραμε τον έρωτα, αλλά τη δοκιμασία. Περνάει από το στομάχι. Έτσι, το ξέρεις αυτό, σαριτό, Ναι. έτσι πως το λέμε εδώ στην Ελλάδα. Όχι. Ο έρωτας περνάει από το Ναι. στομάχι, Ότι λένε. πονάς. Όχι, ότι Ότι πεινάς. πρέπει να φας Πεινάς. καλά. Πρέπει να φας καλά και άμα Αχα. φας καλά, ο έρωτας είναι πιο δυνατός. Και άμα το Χορταίνεις. φτιάξεις εσύ το γεύμα, είναι ακόμα Τώρα πιο σε δυνατό. πιάσα. Λοιπόν, σηκωθείτε όλοι τώρα. Ναι. Θα πάμε να μαγειρέψεις κάτι γρήγορο. Ήρθε ο Γιώργος σπίτι από τη δουλειά. Είναι Οκ. πάρα πολύ κουρασμένος. Εσύ όμως είχες βίντεο κλιπ και γύρισες στο σπίτι και δεν είχες μαγειρέψει. Και πρέπει να φτιάξεις κάτι γρήγορα. Θα φτιάξεις μια στραπατσάδα. Στραπατή. Στραπαουά.
Στραβο what? Τσάπα what? Στραβο who? Μία στραπατσάδα. Come. Στραβατσάνα. Let's go. Οκ, so τώρα είμαι σε σενάριο, έχω έρθει από βίντεο κλιπ. Έχεις έρθει από βίντεο κλιπ, Make-up, όλα όμως αυτά. you love George. I love him. He's your husband. My baby. Και τον άντρα πρέπει να τον έχουμε στο όπο-όπο γιατί είμαστε Ελληνίδες. Ναι. Έχουμε αυτήν την ανατολή Έχω μέσα τρακ, μας. να εξηγήσω. Τρακ, ναι. Να Καταρχάς, τέτοια ξέρεις τι είναι λάθη στραπατσάδα? κάνουμε. Όχι. Στραπατσάδα είναι μία ομελέτα, έτσι. Με αυγά. Ναι, με αυγά. με αυγά. Το Η ομελέτα έχω, το που έχω, όχι. το Χωρίς έχω. αυγά, ομελέτα. Το έχω. Ομελέτα. Απλά, παιδιά, συνήθως θα έβαλα το μαλλί πάνω γιατί θα έχει τρίχες. Αλλά επειδή Ναι, αλλά είσαι βίντεο κλιπ. βίντεο κλιπ, Είσαι έτοιμη, ήρθα. βαμμένη, βαμμένη. και έρχεται κούκλα. σε μισή ώρα. Έρχεται Εγώ τώρα, μισή ώρα. σε 10 Όχι, λεπτά. Να ξεκινήσω. Κοίτα, Ναι. η στραπατσάδα μπορείς να βάλεις μέσα, στην τραπατσάδα μπορείς να βάλεις και Βλέπω ντομάτα. μεριά. Αλλά βλέπω μόνο ντομάτα. Ναι, γιατί δεν είπαμε να σου βάλουμε πολλά υλικά. οκ. Λοιπόν, Ωραία, σε θα λίγο το κάνεις με ντομάτα, δεν πειράζει. Okay. Εγώ Θες σου να τα άνοιξα το μαζέψω? μάτι. Είναι πλημμένα, είναι Θες πλημμένα. λίγο να τα Θα την μαζέψω τα ξεφλουδίσεις. μαλλιά. Okay. Αλλά είναι πλημμένα απ' Θα σου έξω. κρατάμε εμείς λίγο. Ευχαριστώ πολύ. Όχι, έχω τρακ. Αυτές είναι πλημμένες. Εύχομαι να είναι πλημμένα τα χέρια μου, Καλά, τα δεν θα έπλυνα. τη φάει πραγματικά, οπότε και πλημμένα να μην είναι. Α, Τόσο ναι. όταν είναι τόσο ωραίο και θέλουμε να το φάμε εμείς. Κατάλαβες. Που εγώ. Παιδιά, το Έπρεπε ομιλέτα να το βάλουμε έχω. εδώ Benny Δεν θα Hill πω όχι. Το έχω. μουσική, δεν είναι. Τρία αυγά, Τρία κάνει. Να φάει καλά. Έφτιαξε φλούδι, δεν Όχι, δεν πειράζει. πειράζει, βγάλω το. Το πολύ πολύ να φάει και λίγο φλούδι, δεν το καταλάβει. Θα γίνει Δεν λίγο το καταλάβει. στραγγανή. Στραγγανή στραπατσάδα. Μια χαρά, παιδιές. Εδώ τι- Αμήν, πεπέρι, τι είναι αυτό πεπέρι. Μετά μου το Και θα ρίχνεις το του πιπέρι. πεις, Ω, δεν έλεγε να είναι θα του καλό. πεις του Γιώργου δεν είναι Θα στραπατσάδα, πάει είναι ο Γιώργος, τραγανάδα. δεν Τραγανάδα. ξέρω τι θα φάει. Όχι, πάει τα χέρια. Αυτό τι το θέλω. Τίποτα, δεν χρειάζεται. Το Οκ. φέραμε μήπως και. Όχι, πάει Όχι, αυτό οκ. είναι για να Κάνω κουμπάς, αυτό. ξέρεις. Κάτσε λίγο, Μπέτη. Κοίταξε. Συγγνώμη, να Είναι βοηθήσει ο σπίτι. νοικοκυρά. Έχει Λέω έρθει μήπως σπίτι. μείνεις στο τραγούδι καλύτερα. Να σας πω, Γιατί έχει το έρθει φαΐ, σπίτι. Να Λοιπόν, τα βάλω τις ντομάτες Παιδιά, μέσα. αυτό ανάβει το μάτι, ζεστάθηκε, κάηκε. Βέβαια, τι. Ένα Ωραία. λεπτό. Να βάλω άλλη ντομάτα είναι αρκετά. Όχι, Αλλά καλά κάτσε να είναι. κάψει Είναι λίγο, εντάξει. δηλαδή δεν έχει Ui, κάψει. μπλάτι μου από αυτό, Δεν μπορώ, παιδιά. Να σε ψήσω. Η μπλάτι Μήπως από είναι πίσω καλύτερο να είναι τραγουδάς έτσι. και να χορεύεις μόνο. Άσε, εγώ θέλω μπαντόπεζο. Και τι θα κάνεις, ποιος θα μαγειρεύει τον Γιώργο Καλομήρα. Κανέναν άλλο. Ναι, Θα βρεις μια άλλη γυναίκα να μαγειρεύει τον αγόρι μου. Όχι, δεν την μόνο η δω. μαμά. Η Για μαμά. μόνη η μητέρα μου. Και η μητέρα του. Ναι, ναι, οκ, alright. Ναι, θα την αφήσουμε και αυτή It's να okay, κάνει. Είπαμε. Α, ναι, Να όχι. σου βάλω και ευχαριστώ πάρα πολύ. τα ζουμάκια. Να Ναι. βάλω άλλο αυγό. Όχι, Όχι, βάλει λίγο πιπέρι. Δεν βάλεις ακόμα Του ένα, μωρέ. αρέσει πιπέρι Θα το πολύ. κάνουμε που θα το Πολύ κάνουμε. παιδιά. Να Δεν του φάει. αρέσει οι ντομάτες. Δεν του αρέσουν το... No. Oh my God. Καταστροφή. Να σου πω. Παιδιά, κάηκα, θα με χωρίσει. Θα το κάνουμε χωρίς. τι θα Θα το κάνουμε κάνουμε τώρα, χωρίς. να κάνουμε, βγάλουμε τις Επειδή είναι ντομάτες ψεύτικο, έξω. δεν πειράζει. Θα τα ψήσω καλά γιατί δεν του αρέσει Ναι, ναι, μόνο δεν θα το πούμε ότι έτοιμα. έχει ντομάτα. Μην Όχι, θα τα κάνω ανησυχείς. πολύ. Όχι, Ναι. θα χτυπήσω. Θα πούμε όλα. την καλά να μην Ήταν λίγο φαίνεται. κοκκινοπά. Εγώ λέω βάλε ακόμα ένα αυγό. Έχεις δίκιο. Να μην θα το φαίνονται οι παίξουμε. ντομάτες πολύ Γιατί του πολύ. αρέσουν μόνο Τα όταν αυγά. είναι μαγειρέ. Ναι. Ναι, ευχαριστώ. Ωραία, Βάλαμε- ρίξτε το καλυστοτικάρι να ψηθεί. Αυγό. Φτάνει ο Γιώργος. Φτάνει. Okay, over. φτάνει, Πάρα δεν φτάνει καλά. η δηλητηρίαση. Θέλει και ψωμί το ομελέτα, Έχουμε και ψωμί. Όχι, ρε, δεν Οκ, θέλει είπαμε. Δεν οκ. έχουμε. Του αρέσει. Οκ, να το βάλω, Ούτε είναι αυγά, σωστό. ούτε αυγά. Κοίταξε Λες. αυτό. Εμένα το Ρίξτε ανοίξαμε. το. Το ανοίξαμε. Στο 4 Καθίστε, είναι. στο το βάλω. τέρμα του είναι. Ρίξτε το, ρίξτε το. Δεν έκανε. Δεν έκανε, δεν πειράζει. Το Θα σημαίνει ψηθεί το σιγά λάδι σιγά. δεν έχει Κοιτάξτε, κάτι ελάτε, ακόμα. ελάτε να δείξουμε λίγο την ομελέτα. μας. Ελάτε να δείτε τι ωραία Έβαλα κολυμπάει. πολύ. Εμένα νομίζω ότι μ' Αυτή η αρέσει. ωραία. Αυτό, αυτό. το Το πάρτε γιατί άμα το κοτσάνι. δει ο Γιώργος. Το κοτσάνι το βγάζουμε ρε εσύ Ναι, Καλομήρα. σουτ, σουτ. Λίγο. Ευχαριστώ που με Γιατί βοηθάτε σε δεν αυτά. πειράζει, κορίτσι μου, Γελάτε είσαι εσείς. μικρή. Ευχαριστώ. Μη γελάτε, εσείς ξέρατε να φτιάχνετε Ποιος γελάτε? στραβατσάδα. Το αυγό. Μικρή είναι. Ακριβώς. Μην γελάτε καθόλου Α, γιατί Ξέρεις πού θα πάει το αυγό. Ξέρεις Ναι. που θα πάει, εμείς το φέρει στο κεφάλι το αυγό. θα βάλουμε εσάς να κάνετε να δούμε. Ξέρετε. Παιδιά, είναι Ναι. σαν σούπα. Έβαλε Μα πολύ δεν λάδι. ψήθηκε. Όχι, Μα δεν έγινε το σίγουρα. λάδι, παιδί μου, έπρεπε Ναι. να έχει κάψει για να Έχω βάλουμε το κοπεί. τέτοιο. Το μάτι μας Δεν, είναι μην λίγο αγχώνεσαι. αργό. Οκ, οκ, οκ. Νομίζω όμως, Κοίταξε, το πολύ πολύ θα πάρουμε ένα τηλέφωνο στο εστιατόριο. Α, πάρουμε delivery, pizza από μωρό Delivery μου. και τελείωσε. Το έκανα εγώ. όμως, νομίζω ότι οφείλουμε να χειροκροτήσουμε την Καλομήρα γιατί έκανε πολύ καλή προσπάθεια. Ευχαριστώ. Δηλαδή, Ευχαριστώ. το παν Καλομήρα δεν είναι να πεις δεν ξέρω να μαγειρεύω. Σημασία έχει that you tried. Exactly. Ευχαριστώ για τη θετική σου ανέργεια και για τη βοήθεια με τις ντομάτες και με όλα. Ακούτε να σας πω κάτι Ναι. όμως. Έχει η Καλομήρα τεχνική. Γιατί Στο το πώς λες κόβει τις ντομάτες Ναι. δείχνει άνθρωπο επαγγελματία. Ευχαριστώ. Ναι, εγώ αυτό έχω να πω. Λοιπόν, Μπράβο, Καλομήρα. Μαθίλη μου, σαν να γυαλίζεις λίγο, δεν πας να βάλεις μια πουδρίτσα. Γυαλίζω. Ναι. Να πάω. Άντε, πήγαινε κουκλίτσα Λίγο. να βάλεις μια πουδρίτσα. Πάμε εμείς να κάτσουμε Καλομήρα μου. Βεβαίως. Γιατί συνεχίζετε. Φέρτε μας αν θέλετε και ένα υγρό μαντιλάκι να καθαρίσει λίγο τα χεράκια της η Καλομήρα. Έχω πολλά διότι είναι αυγά. λίγο
μέσα στα αυγά και μέσα στην ντομάτα. Άστα Κάτσε να σου πάνε. λύσω εγώ τα μαλλιά. Ευχαριστώ πολύ, να μην πέσουν τρίχες. Κάτσε γιατί ο Γιαννέτος τα φωνάζει, κάτσε να τα φτιάξω Άστα λίγο. να πάνε. Κατάλαβες, τόση ώρα έφτιαχνε την μπουκλά. Πάμε να κάτσουμε λοιπόν τώρα. Διότι έχουμε κι άλλες δοκιμασίες. Τέλεια. Σταυροπόδι. 3, 2, 1 και πάμε για την επόμενη δοκιμασία μας. Μία από τις πολύ σημαντικές στήλες μιας εκπομπής, είτε είναι πρωινή, είτε είναι μεσημεριανή, είτε βραδινή, είναι η αστρολογία. Έτσι, γιατί ο κόσμος του αρέσει πάρα πολύ να ξέρει τα άστρα, να ξέρει το αυτό, τι του περιμένει και όλα τα λοιπά. Αρχίζω και μιλάω σαν εσένα που βλέπεις, έτσι. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Λοιπόν, άρα εμείς έχουμε καλέσει εδώ απόψε την πιο top αστρολόγο της Ελλάδας και θέλω εσύ να κάνεις παιχνίδι και να την προλογίσεις, να κάνεις το introduction. Okay, are you ready? Yes, για την καλύτερη αστρολόγο του κόσμου. Χειροκρότημα παρακαλώ για την κυρία Λίτσα Πατέρα. Καλώς ήρθατε κυρία Πατέρα στα μαγειρέματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το κάλεσμα. Όπως βλέπετε είναι αγαπητή σε όλους. Χαίρομαι τόσο πολύ που σας βλέπω. Πραγματικά δακρύζω πω. Καθίστε Κοίτα με ρεζίλι. Όχι ρεζίλι. Διότι αυτό το παιδί, το παιδί μας, είναι ένα παιδί το οποίο το λάτρεψε όπως το λατρεύει όλος ο κόσμος. Είναι ένα αστέρι, πραγματικά λέω χωρίς υπερβολή ότι είναι ένα αγγελάκι το οποίο έχει πέσει σε αυτή τη γη μια τέτοια εποχή που τα αγγελάκια είναι στον ουρανό. Είναι νομίζω το παιδί που θα θέλανε όλοι να έχουν κόρη. κόρη. Και εγώ θέλω να πω κάτι. Πολλές φορές ο κόσμος μου λέει, τη γνωρίζεις την Καλομήρα, εδώ χτοροσκοπιός Καλομήρα. Τη γνωρίζεις την Καλομήρα. Είναι έτσι γλυκιά, είναι καλή όπως είναι ή το παίζει? Σας διαβεβαιώ ότι αυτό το παιδί μονίμως γελάει, μονίμως είναι χαρούμενο, μονίμως δίνει χαρά. Αγαπάει όλους και έχει και ένα αστέρι πάρα πολύ δυνατό. Και είναι και πολύ επαγγελματίας, έτσι. Είναι professional, δηλαδή 100%. Ούτε συγκινητό, δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ, αλήθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι εκπληκτική, το ξέρεις ότι σε αγαπάω πάρα πολύ. Αλλά πραγματικά αυτό το παιδί έχει, το έχω πει πολλές φορές, ότι θα έχεις καταρχήν μεγάλη άνοδο και την είχες και θα έχεις. Αλλά εκτός από το ταλέντο που έχει, γιατί είναι ένα μεγάλο ταλέντο η Καλομήρα κατ' εμέ, έχει Θεό μέσα της. Καταρχήν πριν αρχίσει οτιδήποτε κάνει το σταυρό της. Μπορώ να μην το κάνω. Έχει Θεό μέσα της, δηλαδή διαθέτει ένα πλούσιο ταλέντο σε όλα τα κομμάτια. Τραγουδάει, χορεύει, μιλάει.